Όμως το ΣΕΠΕ καταγράφουν και τα επιτόκια των δανείων για αγορά κατοικίας. Ξεπέρασε πάντως τα 300 εκατομμύρια ευρώ ο νέος δανεισμός τον Ιούνιο. Πάμε στην αίθουσα σύνταξης. Πάμε στον Νέστορα Βασιλείου. Έχει το ρεπορτάζ. Νέστορα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Διακυμάνσεις. Καταγράφονται στην πορεία των δανειστικών και των καταθετικών επιτοκίων σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία της Κεντρικής Τράπεζας, τα οποία συγκρίνουν ουσιαστικά τα δεδομένα του Ιουνίου με αυτά του περασμένου Μαΐου. Κάνουμε αρχή να τα δούμε αναλυτικά τα επιτόκια δανεισμού, πώς κινούνται. Το επιτόκιο λοιπόν που αφορά στα καταναλωτικά δάνεια αυξήθηκε στο 3,91% σε σύγκριση με 3,87% τον Μάιο, ενώ το επιτόκιο των δανείων για αγορά κατοικίας στεγαστικών δανείων υποχώρησε στο 2,38% σε σύγκριση με 2,45% τον Μάη. Το επιτόκιο τώρα που αφορά δάνεια εταιριών μέχρι 1 εκατομμύριο ευρώ αυξήθηκε στο 3,62%, ενώ για δάνεια άνω του 1 εκατομμυρίου μειώθηκε στο 2,91%, ήταν στο 3,23% τον Μάη. Βεβαίως, Νέστορα, τα δεδομένα σε ό,τι αφορά στα στεγαστικά δάνεια αλλάζουν άρδιν εάν υπολογιστεί το ΣΕΠΕ και εκεί είναι, αν θέλεις, η γκρίζα ζώνη που εντοπίζουμε. Ναι. Αν εστιάσουμε λοιπόν στο επιτόκιο των δανείων για αγορά κατοικίας, βλέπουμε ότι κινείται πτωτικά από τον Μάρτιο μέχρι τον Ιούνιο. Εάν όμως τώρα προσθεθεί η συνολική ετήσια επιβάρυνση, το ΣΕΠΕ, το κόστος ανεβαίνει από το 2,38% στο 3,27%. Και με αυτά τα δεδομένα προκύπτει αύξηση του επιτοκίου από τον Απρίλιο μέχρι τον Ιούνιο. Άρα δεν είναι ουσιαστικά. Δεν πρόκειται περί μείωσης, αν βάλουμε και το ΣΕΠΕ μέσα, μάλλον αυξημένα είναι τα δανειστικά επιτόκια ή επιβαρύνσεις, αν θέλεις να το πούμε πιο σωστά. Προφανώς και υπάρχουν αλλαγές και στα καταθετικά επιτόκια, τα οποία καταποντίζονται, πόσο δε μάλλον, αν υπολογίσουμε και το ποσοστό της εισφοράς για την άμυνα. Ναι, το επιτόκιο για καταθέσεις προθεσμίας έως ενός έτους από νοικοκυριά, μιλάμε πάντα, μειώθηκε στο 0,95% σε σύγκριση με 1,02% τον περασμένο Μάιο. Για πρώτη φορά λοιπόν βλέπουμε τα καταθετικά επιτόκια να πέφτουν κάτω από το όριο του 1%, και αυτό έχει εξήγηση αφού αποδίδεται από τους οικονομικούς κύκλους την προσπάθεια ουσιαστικά των τραπεζών να μειώσουν το κόστος τους. Το αντίστοιχο επιτόκιο για καταθέσεις από εταιρείες τώρα αυξήθηκε ελάχιστα στο 0,75% από 0,65% που ήταν τον Μάιο. Έχει πάντως σημασία, Νέστορα, να δούμε και τα ποσά των νέων δανείων που παραχώρησαν οι τράπεζες. Ναι, καθώς βλέπουμε όλες τις τράπεζες, τις σημαντικές τουλάχιστον, να κάνουν σκέψεις και να, έτσι, να εντείνουν την προσπάθειά τους για παραχώρηση νέου δανεισμού. Τον Ιούνιο τα νέα δάνεια κατέγραψαν μείωση σε σύγκριση πάντως με τον περασμένο Μάιο και έφτασαν στα 313 εκατομμύρια ευρώ συνολικά. Να τα δούμε αναλυτικά. Τα καταναλωτικά δάνεια που δόθηκαν έφτασαν τα 15 σχεδόν εκατομμύρια ευρώ. Τα δάνεια για αγορά κατοικίας έφτασαν τα 83,84 εκατομμύρια ευρώ περίπου. Δάνεια τώρα μέχρι 1 εκατομμυρίου ευρώ σε εταιρείες άγγιξαν τα 49 εκατομμύρια και δάνεια άνω του 1 εκατομμυρίου ευρώ σε εταιρείες πάντα έφτασαν τα 144,2 εκατομμύρια ευρώ. Μείωση πάντως καταγράφεται σε όλες αυτές τις κατηγορίες δανείων. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Νέστορα. Δικό σου και το επόμενο ρεπορτάζ. Στα χέρια των υπαλλήλων της συνεργατικής βρίσκεται από σήμερα το σχέδιο εθελούσιας αποχώρησης προσωπικού. Ο οίκος Grant Thornton θα ετοιμάσει εντός 2 εβδομάδων τη μελέτη για την επόμενη μέρα λειτουργίας της συνεργατικής. Η Ελληνική Τράπεζα τώρα ετοιμάζεται για την έκτακτη Γενική Συνέλευση, η οποία αφορά στην αύξηση κεφαλαίου για την απορρόφηση του καλού συνεργατισμού. Ο χρόνος μετρά αντίστροφα και οι υπάλληλοι του συνεργατισμού